γαλλικό-γερμανικό σύστημα. Σε κάποιες από τα κάποια κρατήδια μάλλον της Γερμανίας ισχύει, σε κάποια όχι. Εγώ έτυχε να είμαι σε κρατήδιο που έκανα ισοτιμία του πτυχίου μου, σε κρατήδιο της Γερμανίας όπου ίσχυε η αξιολόγηση. Δύο πράγματα λοιπόν θα σας πω, ότι κάθε μέρα που πηγαίνεις στο σχολείο έχεις τον μέντορα και έχεις και τον διδακτικό προϊστάμενο που σε παρακολουθεί για να βλέπει τι κάνεις. Είσαι υποχρεωμένος να ζητάς χορηγίες ή να ψάχνεις να βρεις το υλικό σου, το οποίο και θα πληρώνεις. Ή θα πληρώνεις ή θα ψάχνεις στα σκουπίδια των εργοστασίων. Σας τα λέω αυτά γιατί είναι πραγματικά εμπειρίες τις οποίες έχω ζήσει. Για να κάνω μια διδακτική πρόταση λοιπόν από το μέντορά μου, είδαμε ότι θα έπρεπε να πάω να βρω υλικό το οποίο μπορεί να είναι από τα σκουπίδια των εργοστασίων. Γιατί τα σχολεία εκεί δεν χρηματοδοτούνταν. Δούλεψα σε ένα σχολείο που τα λένε στη Γερμανία σχολεία φωτιάς. Δηλαδή κατηγοριοποιημένα σχολεία, όπου σχολείο με 1.360 παιδιά τα κατηγοριοποιούσαν στην ουσία, δηλαδή παιδιά τα οποία ήταν από μεταναστευτικά υπόβαθρα ή από κοινωνικά περιβάλλοντα, τα οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολα για αυτά τα παιδιά, και φυσικά των μεσοαστών ή μεγαλοαστών οικογενειών τα παιδιά δεν πήγαιναν εκεί σε αυτά τα σχολεία, και εμείς οι δάσκαλοι λοιπόν θα έπρεπε εκεί να πάμε να αποδείξουμε αν όντως μπορούμε να ανταποκριθούμε στις συνθήκες. Και κάτι ακόμη πάρα πολύ σημαντικό, ότι όταν εκεί σε τέτοιες συνθήκες αξιολόγησης πηγαίνεις για να ζητήσεις δουλειά, σου λένε ποια είναι τα προσόντα τα οποία έχεις και αν τους κάνεις σε παίρνουν. Και μετά από 1 χρόνο ή μετά από 2 χρόνια επίσης σε επανεξετάζουν πάλι στα προσόντα σου, και σε αυτά τα οποία υποτίθεται με βάση τις συγκεκριμένες συνθήκες δεν έχεις, μπορούν ανα πάσα στιγμή να σε διώξουν. Αυτές είναι οι συνθήκες της αξιολόγησης που θέλουν να περάσουν και εδώ. Εάν λοιπόν κατησχύσει κάτι τέτοιο, αυτό το οποίο λένε κάποιοι συνάδελφοι εδώ με τα πειθαρχικά, αν τα φοβόμαστε, συνάδελφοι, όποιος έχει ζήσει την αξιολόγηση, όχι μόνο πια δεν τη φοβάται, αλλά δεν μπορώ να βρω τον λόγο, δεν μπορώ να βρω τη λέξη για να σας πω αυτό το οποίο αισθάνομαι αυτή τη στιγμή. Όχι απλώς μου είναι αδιάφορο για το αν θα ισχύσει, δεν εννοώ ότι μου είναι αδιάφορο αν θα ισχύσει η αξιολόγηση. Εννοώ μου είναι τελείως αδιάφορο για αυτές τις ποινές τις οποίες θέλουν να επιβάλλουν αν κατησχύσει η αξιολόγηση. Δεν θα τους κάνω τη χάρη να φύγω. Θα μείνω μέχρι τελευταία στιγμή, ακόμη και αν μείνω η μόνη στην Ελλάδα. Αλλά θα βγω με το κεφάλι ψηλά. Σε συνθήκες που ισχύουν η αξιολόγηση, σε συνθήκες που ισχύει η αξιολόγηση, δεν υπάρχει αξιοπρέπεια, συνάδελφοι. Υπάρχει μόνο το μάτι του κάθε ένα, ο οποίος εξετάζει ανά πάσα στιγμή και καταγράφει αν αυτό το οποίο κάνεις ταιριάζει στα κουτάκια τους ή όχι. Δεν θα μιλήσω τώρα για την Πίζα, γιατί και τα παιδιά μου που υπήρξαν μαθητές εκεί, αλλά και εγώ ως εκπαιδευτικός, ζήσαμε και συνθήκες Πίζα. Σε κάποια άλλη συνθήκη συνάντησης ίσως να σας ενημερώσω και γι' αυτό. Θέλω λοιπόν μόνο να σας πω ότι όχι, δεν θα είστε μόνοι, και αν κάποιος μείνει μόνος κάποια στιγμή, να ξέρετε ότι εγώ θα είμαι εδώ και θα φύγω με το κεφάλι ψηλά. Ίσως θα είμαι και η μόνη, μακάρι να μην είναι αυτό, αλλά δεν θέλω να μείνω, αλλά αν θα μείνω, θα είμαι και η μόνη που θα φύγει χωρίς να έχει δεχτεί την αξιολόγηση. Καλό βράδυ, συνάδελφοι.